Υπάρχει μια συγκεκριμένη φιλοσοφία, μια νοοτροπία που δεν αποδέχεται κανέναν συμβιβασμό. Σήμερα θα μπούμε βαθιά μέσα της. Θα αναλύσουμε αυτή την αμήλικτη, σχεδόν σκληρή προσέγγιση στην επιτυχία και το ρίσκο. Αυτή εδώ η πρόταση δεν είναι απλά ένα σλόγγαν. Είναι ο θεμέλιος λίθος. Είναι η ιδέα πάνω στην οποία χτίζονται τα πάντα. Αν κατανοήσει κανείς πραγματικά τι σημαίνει αυτό, τότε ξεκλειδώνει ολόκληρη τη φιλοσοφία. Λοιπόν, ας δούμε μαζί τους 5 πυλώνες που στηρίζουν αυτή την νοοτροπία. Από την απόλυτη εσωτερική δύναμη μέχρι την πλήρη αδιαφορία για τον έξω κόσμο. Αυτός λοιπόν είναι ο χάρτης της ανάλυσης μας. Ξεκινάμε λοιπόν με τον πρώτο πυλώνα. Γιατί βλέπετε, όλα ξεκινούν από εδώ. Από τη δύναμη που γεννιέται όταν υπάρχει μόνο ένας, απόλυτος, αδιαπραγματεύητος στόχος. Κοιτάξτε, αυτό δεν είναι θυσία, είναι απελευθέρωση. Φανταστείτε το, η ψυχή βρίσκει την πιο αγνή της έκφραση όταν ξυπνάς κάθε πρωί με μία μόνο σκέψη. Ένα πράγμα που πρέπει να γίνει. Όλη η ενέργεια, όλη η ύπαρξη διοχετεύεται εκεί. Ο υπόλοιπος κόσμος απλώς σιωπά. Και όταν αυτή η εσωτερική εστίαση γίνει απόλυτη, η επόμενη μάχη είναι με έναν εξωτερικό εχθρό. Και αυτό μας φέρνει στη δεύτερη ενότητα, τη φυλακή της γνώμης των άλλων, ίσως το μεγαλύτερο κελί απ' όλα. Η απάντηση είναι τόσο απλή που είναι σχεδόν τρομακτική. Ο φόβος. Αλλά προσέξτε, όχι ο φόβος της αποτυχίας, ο φόβος του τι θα πούν οι άλλοι για αυτή την αποτυχία. Αυτή είναι η σκληρή αλήθεια. Τη στιγμή που έπαινος η κριτική των άλλων καθορίζει τις πράξεις σου, δεν είσαι ελεύθερος. Είσαι σκλάβος. Η γνώμη τους γίνεται ο αφέντης σου. Γιατί, αλήθεια, η γνώμη κάποιου από την ασφάλεια της κερκίδας να επηρεάζει τον παίκτη μέσα στην αρένα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ρίσκαραν τίποτα, δεν μπήκαν στον αγώνα, δεν ίδρωσαν. Η γνώμη τους δεν έχει βάρος. Είναι απλώς θόρυβος, αέρας. Και όταν αυτός ο εξωτερικός θόρυβος επιτέλους σιωπήσει, μένει ο εσωτερικός υπολογισμός. Η κρύα λογική. Αυτή είναι η τρίτη ενότητα, η ασυμμετρία του ρίσκου. Η λογική πίσω από την τόλμη που καταλαβαίνει ότι η νίκη και η ήττα δεν είναι καθόλου εισάξιες. Σκεφτείτε αυτή την απίστευτη ανισορροπία. Η νίκη αλλάζει την ιστορία σου, το μέλλον σου, το μέλλον της οικογένειάς σου. Μένει για πάντα χαραγμένη. Η ήττα, τι είναι η ήττα? Μια κακή εβδομάδα. Ένας πονοκέφαλος. Ο κόσμος προχωράει, οι άνθρωποι ξεφνάνε. Στο τέλος, ακόμα και εσύ ξεφνάς. Όταν η ανταμοιβή είναι αιώνια και το κόστος προσωρινό, πώς γίνεται να μην ρισκάρεις? Αυτή η ασύμμετρη λογική όμως δεν οδηγεί στην αλαζονία όμως. Όχι, οδηγεί σε κάτι πολύ πιο βαθύ, σε μια συγκεκριμένη ταυτότητα. Και κάπου εδώ φτάνουμε στην τέταρτη ενότητα, η νοοτροπία του πρωταθλητή, που δεν είναι η ταυτότητα κάποιου που δεν χάνει ποτέ, αλλά κάποιου που δεν φοβάται να χάσει. Ο Μοχάμεντ Άλι έχασε. Ο Μάικ Τάισον έχασε. Οι μεγαλύτεροι πρωταθλητές στην ιστορία έχασαν. Αυτό που τους έκανε θρύλους δεν ήταν η απουσία της ήττας, ήταν η απόλυτη άρνηση να μείνουν κάτω. Ήταν η βαθιά γνώση ότι θα πολεμούσαν ακόμα και αν ήξεραν το αποτέλεσμα. Γιατί ο ίδιος ο αγώνας έχει μεγαλύτερη σημασία από την νίκη. Και αυτή ακριβώς η νοοτροπία μας οδηγεί στην τελική, την πιο ανθρώπινη αλήθεια. Στην πέμπτη και τελευταία ενότητα, ο ατελής νικητής. Εδώ η φιλοσοφία κλείνει τον κύκλο της και αγκαλιάζει την ανθρώπινη φύση. Γιατί η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στην τελειότητα, βρίσκεται στην αποδοχή της ατέλειας. Αυτό είναι το κλειδί. Εδώ βρίσκεται όλη η ουσία. Η ταυτότητα δεν χτίζεται πάνω σε ένα αίτητο σερί. Χτίζεται πάνω στα χτυπήματα, στις πτώσεις και πάνω απ' όλα στην ασταμάτητη, στην πεισματική θέληση να σηκωθείς για ακόμα έναν γύρο. Η ανθεκτικότητα είναι το στέμμα. Η επιτυχία δεν είναι για τους άτρωτους. Είναι για εκείνους που, παρότι είναι τρωτοί, παρότι είναι ανθρώπινοι, παρότι κάνουν λάθη, επιλέγουν συνειδητά να δράσουν. Το να μπαίνεις στην αρένα γνωρίζοντας τις ατέλειές σου, αυτό είναι η ύψιστη μορφή δύναμης. Και αυτό είναι το τελικό ερώτημα που μένει. Αν η αποτυχία είναι προσωρινή, αν η γνώμη των άλλων είναι ασήμαντη και αν η ανθρώπινη ατέλεια δεν είναι εμπόδιο, τότε τι απομένει? Μόνο η απόφαση. Η απόφαση να μπει κανείς στην αρένα,